Μόνοι σου θα κάνουν τσούλα. Καληνύχτα. Καληνύχτα πραγματικά. Καληνύχτα πραγματικά. Πάω να πάω και ο αφρές σου. Ο Πελετιέ, μαλάκα. Μαλάκα, ο Πελετιέ έχει fucking κουραστεί. Σήμερα, παιδιά, έβαλα τη στολή του τρελοκομείου. Και εγώ έβαλα ένα. Μιας και σήμερα δεν είμαστε chill vibe. Είμαστε πολύ chill. Εδώ είμαστε τα πιο chill. We chillin'. Yo, chill out. Έβαλε στη στολή του τρελοκομείου γιατί σήμερα είμαστε οι πιο τρελοί. Γιατί τι κάνανε οι τρελοί, έτσι θα πούνε στα σχόλια. Ξέρεις, θα πούνε σχόλια, τι κάνανε οι τρελοί, φτιάξανε OnlyFans. Lovers version. Ακριβώς, παιδιά, γιατί όποιος θέλει να δει τσόντα, τίποτα δεν είναι δωρεάν πλέον σε αυτή τη ζωή. Δεν μπορείτε να Την ανομαλία την πληρώνουμε και την πληρώνουμε ακριβά. Το ωραίο πράγμα το πληρώνουμε, όπως λέει και ο γέρος στην. Και εγώ αυτό το Dubai Hell το πλήρωσα. Το ωραίο πράγμα το πληρώνω. 5.000 βγάζεις. Εγώ το και δίνεις τα 3 στη σελίδα μου. Εγώ το ωραίο πράγμα το πληρώνω. Λες να είναι real αυτό, λες να είναι όντως αυτός να πληρώνει τον. Να δίνει 3K. Oh no, ρε μαλάκα, νομίζω απλά πήρα. Dubai τσόκολα. Όχι, νομίζω πήρα απλά νερό. Θέλω να το δοκιμάσεις εσύ έτσι. Ωραία, πήρες ξινό νερό, Πήρα ξινό νερό, μπρο. Τι ξινό νερό, χέλ. Αυτό πήρα, Μπρο, αυτό είναι σαν μοσχάτο ντάστι. Δεν είμαι στο tax bracket για να το καταλάβω αυτό. Είναι σαν σαμπάνια, σαν. Τι φορολογικό τέτοιο είπες για μόλις. πιες λίγο. Ωπα ρε. Μαλάκα είναι σαν μοσχάτο ντάστι. Το καλύτερο χέλ μέχρι τώρα. Σαν κρασί είναι. Μαλάκα αυτό με το βάλεις σε καλό ποτήρι, it's only. It's only skills. Skills όμως, πάντα. Στην κυριολεξία. Μόνο skills είναι πάντα. Μόνο. Και όπως είπε και ο Λιλ Τιτσίος, δεν μπορείς να βάλεις skills. Καλά αυτός. Μπορείς να βάλεις. Τι αυτός, αυτή. Αυτή είναι πολύ, αυτό είναι. Ο Λιλ Τιτσίος. Ο Λιλ Τιτσίος. Λιλ Τιτσίος. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ νευριάζω πάρα πολύ. Μπρο, είναι πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι πολύ νευριαστικό. Δεν γίνεται, ρε φίλε, τώρα να είσαι καλό παιδί και να το παίζεις κακός. Αυτό πήγες να πεις, το ξέρω. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Καλώς ήρθατε, παιδιά, σε ένα ακόμα chill vibe. Chill Ουσία. Το νούμερο 1 chill podcast in the world. Είμαστε ουσιαστικά η Chill Λουσία από το GTA 6, η main character. Είμαστε η chill ουσία, η Λουσία. Η Chill Λουσία. Η chill Λούσια. Πω, παιδιά, σήμερα θα φάμε. Το πήρε στο Λουτσιάνο τώρα. Τον Λάκη Λουτσιάνο. Παιδιά, σήμερα θα φάμε σοβαρό hate, γιατί όπως καταλάβετε θα ξεκινήσουμε Lovers. Αυτό το επεισόδιο περίπου στη μισή ώρα θα σταματήσει και μετά θα είναι για τους πλούσιους. Και μετά θα είναι καθαρά για τους πλούσιους. Για τα ανώτερα κοινωνικά στρώματα. Ακριβώς. Και όχι για τους φτωχάτζες. Όχι για τους φτωχάτζες. Για να διώξουμε λίγο τους ανέργους το κάνουμε αυτό, κατάλαβες. Η αλήθεια είναι τεχνική αυτή. Τεχνική αυτό. Εγώ το λέω τεχνική αυτό, δεν ξέρω. Γιατί τώρα έχουν ξεκινήσει τα άνεργα νέα και στο TikTok παντού ανεργία μόνο. Μόνο ανεργία, μαλάκα. Τι προπαγάνδα είναι αυτή με την ανεργία. Είναι πολύ προπαγάνδα. Κάπως μας έχουν βάλει μέσα στο τσιπάκι, μέσα στο. Ανεργία. Ότι πρέπει να είσαι άνεργος τώρα και πρέπει να είσαι άεργος, άνεργος. Και να βαριέσαι που ζεις. Και να βαριέσαι που ζεις. Οπότε και εμείς είπαμε θα ξεκινήσουμε premium τσόντο site. Εννοείται. Μπαμ! Δηλαδή με το που τελειώσει αυτό το free version θα βγάλουμε ρούχα εδώ και τσόντες τώρα, βίζιτες, στο λόγο. Θα δείτε το πραγματικό lifestyle του στην ουσία. Θα δείτε γιατί το τάφ είναι σε παρένθεση τόσο γιατί λέγεται στην ουσία και γιατί, γιατί το τάφ είναι σε παρένθεση. Είναι σε παρένθεση τόσα χρόνια που το κάνουμε αυτό. Ακριβώς, παιδιά. Είναι πολλά χρόνια. Και ας βαριόμαστε κάθε τόσο. Οπότε όποιος θέλει να. Για τώρα θα έχει την τιμή των 1,99 λεπτά. Τώρα μετά από 2 εβδομάδες μπορεί να πάει και στα 3K. 56.000 ευρώ το μήνα. Που πιστεύω είναι εντάξει. Είναι ok. Κοίτα, αν βάλουμε στο κλάσ που στοχεύουμε, έτσι είναι ok. Είναι εντάξει. Δηλαδή, ποιος θα το δει. Ο Donald Trump, ο Lai, το Sneak. Τι που να βάλουν να έχεις, ξέρω εγώ, μόνο αυτούς.
Και να είναι μόνο αυτοί πριν. Μόνο να είναι 100 άτομα. 100 άτομα τύπου τίγκα πλούσιοι, bro. Billionaires. Billionaires. Αλλά εκεί θα έπρεπε να λες τα μυστικά του κόσμου, ξέρω εγώ. Ναι, όχι, εντάξει. Όχι ότι δεν τα ξέρουμε. Αντικειμενικά. Και Αντικειμενικότατα. κάνουμε τους αλέκους. Εμείς και μιλάμε τώρα για το Lil Chio, για το Lil Kilo, για τον Κοκονίλο. Κοκονίλο, για το Σκιουράκης. Το χριστιανικό σκιουράκι. Ναι. Ο χριστιανικός Και σκιουράκι. γενικά ο κόσμος νομίζει. Δεν έχει ιδέα. Ακριβώς. Και άμα θέλετε να σαπορτάρετε, εγώ. Εγώ στη θέση σας δηλαδή θα πλήρωνα. Εγώ θα τα πληρώσει τώρα. Θα έπρεπε να το ειρωνιευόμαστε κανονικά άμα δεν το κάνουμε. Αλλά όχι, όχι. Καταρχάς θέλω να πούμε κάποια πράγματα. Σήμερα θέλω να πούμε λίγο για τον Κονίλο που είχε βγάλει μια θεωρία, να τη συζητήσουμε έτσι ενδελεχώς τώρα που έχουμε έτσι περιθώριο. Ναι. Να την αναλύσουμε ωραία. Ναι, γιατί θες να ξεκινήσουμε, δηλαδή. Θέλω να ξεκινήσουμε. Θες να πούμε γιατί άλλο θες να πούμε μετά. Ναι. Έχω διάφορα πράγματα που θέλω να συζητήσουμε σήμερα. Έχεις βγάλει το χαρτί. Έχω βγάλει μια σκαλέτα. Δεν χρειάζεται να το πεις σκαλέτα, ρε μάλα. Γιατί Δεν το λέει κανείς σκαλέτα. Στη σχολή μου σκαλέτα το λένε. Αλήθεια. Ναι. Οκ. Είμαστε τόσο Είσαστε ναι. Η Κίνη έρχεται ακόμα ή δεν πατάει. Μπα. Γιατί θα αρχίσει να πατάει όπου να είναι. Τελείωσε. Τελείωσε. Πήρε πτυχίο. Θα γίνει δημοσιογράφος τώρα. Μάλλον παγιατή. Ήταν side hustle τώρα, πώς ήταν στη σχολή. Ναι. Τώρα θα πάει να γίνει ως Ρόιτερ. Ωραίος ο παίχτης. Ωραίος. Αλεξίπτωτο. Τώρα θα πάει να γίνει ως Ρόιτερ, Α, ναι. Κάργαμαμ. Κάργαμα. Κάργαμαμ. Δεν με Η χάλασε Κίνη έχει καθόλου. φάει πέσει, Πολύ. Οπότε είμαστε για δημοσιογράφο. Γενικά, καμία Ελληνίδα γυναίκα ράπερ δεν έχει πετύχει. Τράπερ. Anyway, παιδιά, και εγώ ήθελα να συζητήσουμε σήμερα για έναν ταξιτζή. Έχω ένα ωραίο story από ένα ταξιτζή στην Πάτρα. Που θα έλεγα κανείς ότι μοιάζει λίγο με μένα. Α, ναι. Ναι, είναι έτσι λίγο ψεκασμένο. Yeah. Πριν μπούμε σε όλα αυτά, παιδιά, όμως θα πούμε ότι πηγαίνετε κάτω, κάντε like, subscribe και, Follow. και εννοείται follow και εννοείται μπείτε στο Τσιλουσία στην ουσία lovers. Τσιλουσία στην ουσία lovers. Γενικά από εδώ και πέρα νομίζω όλα τα Τσιλουσία θα ανεβαίνουν στο premium. Αποφασίσαμε με το Θωμά ότι ενώ δεν χρειαζόμαστε τα λεφτά καθόλου. Και απλά πρέπει να πληρώνεις για το καλό πράγμα. Απλά Είπε θεωρούμε... ένας μεγάλος φιλόσοφος. Το καλό πράγμα το πληρώνω εγώ. Συγκεκριμένα. Γενικά, εγώ πληρώνω το καλό πράγμα. Και έτσι πρέπει να κάνετε κι εσείς από εδώ και πέρα. Πάμε να δούμε τον στη ζωή. πολύ έξυπνο αυτόν φιλόσοφο. Πολύ παλιό βίντεο αυτό. Παμπάλαιο. Κάτι βγάζει 5.000 ευρώ το μήνα, αλλά ξοδεύει το Ωραίο, το πληρώνεις. Ωραίο το πληρώνει, συγγνώμη. Λακωνικός, λιτός και ωραίος. Ωραίο το πληρώνει. Ωραίο, το πληρώνεις. Αυτό θέλω να το μάθω τώρα. Δεν γίνεται να σου πω. Από εκεί που βλέπω ότι Όχι, ρε, ωραίο είναι. Γιατί δεν θα ήθελε να τον παίζει αυτό με φωτογραφίες του. Πολύ καθαρό. Αυτός είναι ο Λίγδας. Ναι, γιατί φοράει μπλούζα που λέει άλλα κόλπα. Τι μπλούζα θα φόρει άμα χαλάει 3 χιλιάρικα σε μια ολιφανού το μήνα. Δες εδώ. Τα 5 από πού να τα βγάζει αυτός άραγε. Δεν να σπρώχνει κανένα. παίρνεις και πολλά βοηθήματα. Εξίσου, Ναι, μου αρέσουν. Εσένα, ποιο είναι το αγαπημένο σου βοήθημα που έχω χρησιμοποιήσει? Το μαστίγιο. Το μαστίγιο του άλλα. μαστίγιο. Κοίτα. Το μαστίγιο. Μαλάκα. Έτοιμος να χυμίξει. Μπρο, είναι έτοιμος. Κοίτα πως έχει λοκάρι. Κοίτα πως αυτή κάνει τον Αλέκο. Πόσα Κάνω content. Άλλος είναι εδώ. Ο άλλος. Αυτή ξέρεις ήταν στο My Style Rocks. Άντε. Και μετά αποφάσισε να ασχοληθεί με το να βγάζει τα ρούχα, όχι με το να τα βάζει. Εγώ έχω να πω συγχαρητήρια σε όλες τις κοπέλες που κάνουν το βήμα. Μπράβο, ναι, ισχύει. Και εγώ έχω να πω ένα Μπαίνουν στο συγχαρητήρια. OnlyFans και δεν μπαίνουν στο Patreon. Ακριβώς. Και το κάνουν όπως πρέπει να γίνει. Όπως πρέπει να γίνει, ρε μπρο. Αυτό, όχι με το ένα πόδι μέσα με το άλλο πόδι έξω. Δεν γίνονται αυτά. Δεν γίνονται αυτά. αυτά. Είναι μαλακίες. Αυτά είναι λάθος πράγματα. Όχι. Δεν είναι να γίνονται αυτά. Όχι. Σίγουρα όχι. Ωραία, για πες λίγο για τον Ταρίφα στην Πάτρα. Ο Ταρίφα στην Ένα Πάτρα. ωραίο story. Ουσιαστικά. Βγαίνεις από το κτέλ. Βγαίνω από το στην κτέλ. Πάτρα τώρα στα όργια. Αφού τελείωσαν τα όργια. Αφού τελείωσαν Ήταν τα όργια, έτσι ναι. διαλυμένη η πόλη. Ναι, πήγα μετά τα τέτοια. Ήταν διαλυμένη λίγο η πόλη.
Υπάρχει ένας ταξιτζής εκεί απ' έξω που λέει σε περιμένει ο κλασικός τακτέλ. Για να σε κλέψει, συνήθως. Για να σε κλέψει, ναι. Δηλαδή θα ήταν πιο τίμιο να μου βγάλει ένα μαχαίρι και να με κλέψει. Λεφτά, ρε. Παρά να κάνει την ταρίφα και να με κλέψει μέσω ταρίφας. Αυτό. Είχατε και βαλίτσα, συν 5 ευρώ. Συν 10 ευρώ, συν 3 ευρώ, 45 τακτέλες. Στο τέλος, ναι, κάνω 3 Ήρθες με το κτέλ, χιλιόμετρα. ήρθες από την Αθήνα, σε εξυπηρετώ. Φοράς και ωραία ρούχα, έτσι μου είπε. 120 ευρώ είναι. Και μπαίνω μες στο ταξάκι του κυρίου, τέλος πάντων. Εμένα πάντα μου αρέσει να τους πιάνω συζήτηση αυτό στα ταξί. Δεν ξέρω τι άποψη έχεις εσύ γι' αυτό. Ανάλογα. Ανάλογα τον τύπο, Ναι. Ή ανάλογα το mood σου. Γιατί εμένα με το mood μου. Και τον τύπο, εντάξει, και τον Και τύπο. τον τύπο και τον Και τύπο. τον τύπο, ναι, μην λέω. Εντάξει, δεν το ξεκινάω ποτέ εγώ γιατί δεν θέλω να μπλέξω. Άμα το ξεκινήσει εκείνος, μπαίνω. Εγώ κι το στη ξεκινάω, φάση. εγώ το ξεκινάω. Όχι, εγώ δεν το ξεκινάω. Εγώ μπαίνω μέσα στην όχι, κάβλα. όχι, εγώ το αφήνω. Άμα μου μιλήσει εκείνος και τον κόψω, οκ, μπαίνω κι εγώ. Ναι, Ναι. αλλά. Αλλιώς κάνω τον Αλέκο. Κάνω τον Αλέκο, Ναι, βάζω ακουστικά. Τι και είπες? καλά, ναι. Τι, Δεν, γράψα. έτσι εννοώ, δεν έχει τίποτα, δεν παίζει τίποτα. Ναι. Συγγνώμη. Τι? Εγώ μια φορά είχα Η κάνει. τσίχλα του τέτοιου. Ποια λες? Του Σούμε. Α, ναι! Η τσίχλα του Σούμε. Πω, τι ωραίο ήταν αυτό. Μπρο, αυτό είναι Αυτό ήταν το απίστευτο. καλύτερο uncover που έχουμε κάνει. Πού είναι ο Σούμε? Πού είναι αυτό? Ο Γιούβι. Έχει φύγει εξωτερικό. Αλήθεια. Ναι. Και πηγαίνει τώρα, κάνει κάτι τρέλες, κάτι βιντεάκια με ζω με 1 ευρώ και. Ο Σούμε GR. Ζω άστεγος. Τον λένε GR, δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Όχι, δεν είναι πια Έλληνας. Έχει μεταναστεύσει. Ναι. Είναι Σαν το YouTubeικός Σλίδι. μετανάστης. Θέλω να το πούμε για το Σλίδι μετά. Ωραία, για πάμε, για πες τώρα. Μπαίνω μέσα τέλος πάντων στον ταξιτζή. Ο ταξιτζής του ξεκινάω τη συζήτηση. Του λέω: τι λέει, πώς θα πάει εδώ, ξέρεις, τον πιάνω και Πάλι. λίγο τέτοιο. Να ξεκινήσει λίγο το ταξιτζή. Εγώ θα τον ρώταγα πώς ήταν το καρναβάλι, κάτι τέτοιο. Ναι, ωραίο θα ήταν αυτό. Ναι. Εγώ κάπως είπαμε για το καρναβάλι. Πώς το καρναβάλι πήγες? Πήγες. Πήγα. Καλά, σίγουρα θα έχει πάει αυτός. Πολλά Ο μουνιά. συγκεκριμένος. Ο συγκεκριμένος ήταν εκεί. Είχε ντυθεί μικρό παιδί που είχε ντυθεί πειρατής. Ήταν η νέα του στολή. Και πιάνουμε τη συζήτηση και δεν θυμάμαι πώς ξεκινάει το rant, αλλά αρχίζει και μου λέει ότι εγώ τελείωσα, μου λέει, με αυτά. Κάτι του είπα για το ταξί, του λέω: το πληρώνεις ακόμα το ταξί, ξέρεις, εγώ αυτό μου αρέσει να κάνω. Τίποτα. Εκεί με καταλήγει όντως. Και μου λέει: όχι, δεν το πληρώνω το ταξί. Γενικά εγώ έχω τελειώσει με αυτό. Πληρώνω Λέω, τίποτα. τι εννοείς, το ξεχρέωσες, Όχι. Όχι. Και εκεί δεν μου το λέει ακριβώς, μου λέει το ανάποδο. Το Του λέω, καταχρέωσα. Το χρεώνεσαι πιο πολύ όσο πάει. Μου λέει ναι. Δεν πληρώνω τίποτα όμως. Του λέω: πώς γίνεται αυτό? Εσύ πες μου. Εσύ πες μου, ξέρω εγώ. Εσύ πώς γίνεται να πληρώνεις, δεν κατάλαβα. Πω. Μου λέει: έχω τελειώσει από αυτά με το 2008. Του λέω: έλα, το ξεπλήρωσες? Και είναι ακόμη έξω ότι. Όχι, δεν ξεπλήρωσα. Ωραίος. Αυτός τώρα νοικιάζει το ταξί. Να το συνεχίσω, μου λέει: δεν πληρώνω ταξί, δεν πληρώνω λογαριασμό τηλεφώνου, Τίποτα. δεν πληρώνω εφορία, δεν πληρώνω φόρους, νίκη, τίποτα ρε, δεν πληρώνω τίποτα. Ό,τι βγάλω θα τα φάω τώρα. Και τέλος, και δεν μου κλάσει κανείς τίποτα. Και του λέω: πώς γίνεται αυτό? Μου λέει: δεν θα σου κάνουν κάτι, μου λέει. Άμα δεν έχεις τίποτα να σου πάρουν, δεν σου κάνουν κάτι. Δεν μπορούν να σου πάρουν ένα σπίτι, γιατί δεν έχει σπίτι. Άρα το ταξί νοικιάζει, αλλιώς θα το είχαν πάρει και το ταξί. Ακριβώς. Το είχαν πάρει το ταξί. Άρα Δεν του λέω: έχει δεν τίποτα. νοικιάζεις. Ναι. Και του λέω: δεν έχει σπίτι, άρα νοικιάζει. Ναι. Του λέω: αρέσει στον αέρα τελείως. Εννοείται, μου λέει. Και δεν πληρώνει τίποτα. Δεν πληρώνει τίποτα. Γιατί δεν μπορούν να του πάρουν τίποτα. Και ξέρω εγώ στην Κοσμοτέ κάτι είχε κάνει. Το ζει όμως έτσι, τερματισμένα. Ναι. Πάει, παίρνει, ξέρω εγώ, κάρτα. Έτσι μου λέει: έτσι πήρα κινητό. Πάει, παίρνει κάρτα, Κοσμοτέ, παίρνει ο αριθμό. Σκάει ο πρώτος μήνας, δεν πληρώνει. Σκάει ο πρώτος Αλλά δεύτερος. στο κόβουνε ρε μαλάκα. Δεν στο κόβουνε. Γιατί μπορεί να συνεχίσει να χρεώνεσαι άμα θυμάσαι. Δεν στο κόβουνε άμα μπορεί να συνεχίσει να χρεώνεσαι. Απλά δεν το κάνει γιατί φοβάσαι
Μην φτάσει ο λογαριασμός 1.500 ευρώ. Ναι. Αλλά άμα έχει πάει στο Matrix, αγόρι μου, δεν φοβάσαι τίποτα. Και κάνει αυτό και μου λέει έτσι πήρα νέο κινητό. Και με παίρνανε τηλέφωνο και μου λένε θα σε πάμε στα δικαστήρια και λοιπά μετά από ένα εξάμηνο. Και εγώ εκεί είχα φρικάρει. Λέω δεν θα σε πάνε όντως στα δικαστήρια. Τι εννοείται θα σε πάνε στα δικαστήρια. Του λέω του χρωστάς 1.500 ευρώ. Μου λέει δεν σου κάνουν τίποτα ρε. Έτσι σου λέει τι, κάτσε τώρα να βλέξει. Μαλάκα, πόσο πικ ταρίφας όμως. Είναι ο ταρίφας, αλλά το πικ. Είναι ο πικ ταρίφας, ναι, ο πικ ταρίφας. Πίκαρε και ο ταρίφας. Μαλάκα. Και δεν πληρώνει τίποτα. Και δεν πληρώνει τίποτα και μου λέει έτσι πήρα κινητό. Δηλαδή ξέρεις, τα μάζευα. Πήρε και iPhoneάκι. Πήρα iPhoneάκι. Είχε iPhoneάκι. Το boost. Νομίζω είχε Android, αλλά είχε και δύο κινητά. Είχε δύο-τρία κινητά, δεν τον νοιάζει. Ένα iPad εκεί. Ούτε αυτά τα πληρώνει. Μπαίνει κλέβει. Μπρο. Τίποτα ρε. Καφέ το πρωί, πάει, τον παίρνει, φεύγει απλά. Του ζητάνε κάθε φορά 2 ευρώ. Τι θα μου κάνουνε. Τι θα μου κάνουν, θα μου πάρουν τον καφέ πίσω. Θα με σκοτώσουνε. Στα αρχίδια μου. Τι. Αλλά θα σου πω, εκεί καταλήγει. Και ξέρεις, λίγο προσπαθώ να βρω την τρύπα. Του λέω ωραίος. Εγώ ξέρεις, τον ενθαρρύνω να τρελαθεί τελείως. Του λέω με το Uber, του λέω υπάρχει εταιρεία εδώ πέρα μεταξύ που είστε όλοι signed. Μου λέει ναι, στην Αθήνα μην κοιτάς που έχει Uber και λοιπά. Στην Πάτρα δεν έχει Uber. Ναι. Λέει μην κοιτάς, έχουν πέσει όλοι στη φάκα και είπαν ότι ναι θα δουλεύεις ελεύθερα, αλλά λέει μαλακίες, λέει τα έχουν μεγάλες πολυεθνικές αυτά τα site, οπότε πάλι γίνεται το ίδιο πράγμα, ξέρω, κάτι τέτοιο. Εν τέλει καταλήγει στο ότι εγώ, λέει, γεννήθηκα με λεφτά. Το κάνα ζωή. Το κάνει ζωάρα εγώ, λέει. Μέχρι τα 25 μου κάβλωνε να πάω στο Μιλάνο, πήγαινα στο Μιλάνο, μέχρι τα 30 κάτι μου. Πήγαινα στο Μιλάνο, ήθελα να πάω εδώ, πήγαινα Άμστερνταμ, έχω κάνει ζωάρα εγώ, λέει. Και μου το συζητάει ξέροντας ότι τώρα είναι ταρίφας που δεν έχει τίποτα στο όνομά του και το εξηγεί τι που λες και την κάνει τώρα αυτή τη ζωή, τι που τόσο χαλαρό. Άρα δεν έχει ούτε αυτοκίνητο. Ζωά. Λογικά. Δεν γίνεται να έχει αυτοκίνητο με αυτό που έχει κάνει. Δεν γίνεται ρε, δεν μπορούν να του πάρουν τίποτα, καταλαβαίνεις. Δεν έχει καν κάρτα, δεν πάμε να πληρώσουμε κάρτα. Φαντάζομαι κάπως πηγαίνουν κατευθείαν στην εφορία αυτά. Και στο τέλος μου λέει. Ναι, αν έχει λογαριασμό, συνδέεται με το αφημί, θα του τα ρουφάγανε. Αυτό θα το ρουφάγανε, θα το ρουφήξουν. Και πώς πληρώνεται, ρε μαλάκα. Δεν ξέρω, ρε μπρο, αλλά εγώ τον πλήρωσα μέσω του κινητού. Μου έβγαλε κινητό, δεν έβγαλε POS. Έβγαλε το κινητό και μου έκανε Viva Pay τώρα. Και τι μου καταλήγει στο τέλος, μου λέει ότι. Βουλγαρία. Εντάξει, λέει, με το που φτάνουμε. Εγώ δεν θα κάνω οικογένεια, αλλά και εσείς δεν θα μου τα πάρετε. Εσύ συγκεκριμένα. Εγώ του λέω δεν έχω κάνει Παρανόησε, ξέρεις. Δεν έχω κάνει κάτι. Και γυρνάει και με πιάνει το λαιμό. Θα μου τα πάρει σε βλάκα. Αλλά όχι, όντως και τον βλέπω το ταξίμετρο τόση ώρα, ξέρεις. Σκέφτομαι ότι ωραία, μιλάμε για έναν τύπο ο οποίος θα χρειάζεται πάρα πολύ τα λεφτά. Είναι και ταξιτζής, λέω έχω fucking μπλέξει τελείως. Δεν ξέρω και από πού με πάει τόση ώρα, έχουμε πιάσει και καβλάντα συζήτηση. Και φτάνει, ξέρω εγώ, ταξίμετρο 7-8 ευρώ. Και μου βάζει στο Viva Wallet 11, όπως το λέω. Και τι του πες. Δεν είπα τίποτα, ρε παιδί, τρόμαξε. Και το έδωσε απλά. Ναι, αλλά μετά πήγα πάνω και έμαθα ότι τα 3 ευρώ είναι για τη βαλίτσα του κτέλ. Οπότε εντάξει, καλά ήμουν. Ναι, αλλά εκεί τρύπαρα, λέω. Οκ, κατάλαβα. Τώρα πληρώνω. Πληρώνω το τίμημα. Πληρώνω εγώ το τίμημα τη ζωή σου, μαλάκα. Μαλάκα, πόσο τρελό αυτό. Δηλαδή, αυτό τώρα ζει εις βάρος άλλων ανθρώπων. Είτε είναι πολυεθνικής, είτε είναι τέτοιο. Ζήσει εις βάρος άλλων ανθρώπων. Θα μπορούσε να είναι ερημίτης ρε φίλε, αλλά δεν είναι και ερημίτης. Ερημίτης δηλαδή. Να ζει σε ένα βουνό, σε μια σπηλιά. Ξέρω. Όχι, ζει στην Πάτρα. Στην Πάτρα, ζωάρα. Ποτάρες. Καρναβάλι. Ποτάρες, μουνάρες. Ποτάρες, καρναβάλι. Κολάρες, ανηλικάρες. Μες στην κάβλα ζει. Πώς τον είδες, να έχουν κανένα ανήλικο. Όχι, δεν ήταν ανώμαλος, αντικειμενικά. Και έχει κάνει ζωή, φαίνεται. Το έχει φάει με το κουτάλι. Το έχει φάει με το κουτάλι το. Κόλλο με το κουτάλι. Μαλάκα. Anyway, μαλάκα. Το final thing που μου είπε είναι ότι μου λέει είσαι καλά, είναι όλα στημένα. Κάτσε και πληρώνει, βλάκα. Και μου λέει τον κορονοϊό. Εγώ τον είχα δει σε ταινία 3 χρόνια πριν. Και εκεί βγήκες από το ταξί. Και εκεί έφευγα, ναι, και μου κάνει. Μου λέει, και θες να μου πεις, μου λέει, πώς εκεί βρήκαν τη λύση, αλλά εμάς δεν τη βρήκανε. Έτσι. Πες μου εσύ. Πες μου εσύ τώρα. Και του κάνω, εντάξει, λέω χάρηκα για την γνωριμία. Ναι, εντάξει. Και μπαίνει μέσα και φεύγει. Έτσι είπε. Ναι. Δεν μου χαιρέτησε σοβαρά.
Α, τύπου εσύ Καλά, δεν ναι, καλά και εσύ. Πλήρωνες. Μποτάκης. Άκου τώρα. Το Ο μπούστι. player μαλάκα. Ναι, καλά. Ναι, Και καλά χάρηκες. Καλά χάρηκες, ναι, ναι. Δεν σας έχω μάθει. Μ' άρεσε όμως λίγο γιατί εντάξει και εγώ χάρηκα για την οριμία. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν χάρηκα τόσο πολύ για να το πω. Το είπα και λίγο από ευγένεια. Κι άλλος δεν γουστάρει ευγένειες και τρέλες. Όχι, θα μου πεις. Ότι τι και καλά χάρηκες. Άντε γάμισου. Ωραίος ρε, έχεις σπάσει τελείως το Matrix. Ναι, καλά. Ναι, καλά, λογικά. Ταρίφες ρε bro. Γενικά ποια είναι η σχέση με τους ταρίφες? Δεν πολύ μπαίνω στο ταξί, εντάξει. Όχι, Δεν έχω πει πάρα πολλές φορές στη ζωή μου στο ταξί. Πόσες φορές έχεις μπει συνολικά? Δεν ξέρω. Εντάξει, όχι, δεν έχω πολλά. Δεν έχω πολλά. Anyway, αυτό ήταν το story με τον ταξιτζή. Όπου να είναι, θα αρχίσουν οι broke boys Να φεύγουν από εδώ. Άμα δεν τα έχετε. άμα δεν τα έχετε, Δεν μην- είναι ντροπή. Απλά δεν θα. Εντάξει. Άμα δεν τα έχετε, μην τα δώσετε. Πηγαίνετε πάρτε κολόχαρτο π.χ. Με 1,99 μπορείς να πάρεις. Αλλά άμα τα στείλες τις προάλλες στον αρχηγό. και Μαλάκα, δεν καταλαβαίνεις έχεις τώρα. Δίνεις 1,99 και παίρνεις. και παίρνεις τώρα. Άσε τι παίρνεις. Το θέμα είναι τι παίρνεις. Το θέμα είναι Ούτε σουβλάκι δεν παίρνεις πλέον με 1,99. 1,99. Κάποτε έπαιρνες σαν τυλιχτό. Καφέ δεν παίρνεις, το ξέρεις. Πουθενά. Δεν παίρνεις. Πουθενά, μόνο σχολή. Έχει 1,80. Οπότε έχεις 20 λεπτά ρέστα. 2€. Παίρνεις ένα χώμα καφέ. Θες ένα χώμα καφέ ή θέλεις Παίρνεις ένα χελάκι με 2€. να γίνεις μέρος της Λουσία? Που να πω και τώρα για τους broke boys ότι τα merch drops, π.χ. τις κούπες που έχουμε, τις κούπες Τις ήδη, έχουμε εδώ, απλά δεν τις. θα είναι αυστηρά για αυτούς που είναι Μέσα. σαν πόρτες. Που είναι στη μασονία, έτσι. Που είναι στη μασονία του μικροκύκλου. Μικρός ο κύκλος, μεγάλη η μασονία. Μικρή η μασονία Μεγάλος ο κόλος. και αυτό είναι fact. Και μικρός ο κόλος, μεγάλη καρδιά. Ψηλός ο τύπος, μικρή η ψωλή. Μικρή ψωλή. Κοντός ο τύπος, μεγάλη Μεγάλη ψωλή. ψωλή. Facts τώρα είναι αυτά. Αυτά τα λέμε έτσι τώρα. Εσύ νομίζετε ότι το κάνουμε πλάκα. Νομίζετε τώρα ότι κάνουμε πλάκα εμείς. Κατάλαβες. Νομίζετε ότι είμαστε κανένας σφολιατοειδή. Δεν είναι όμως το Ηρόπιτα Production εδώ. Όχι. Όχι δα. Όχι. Οπότε κάπου εδώ νομίζω θα τελειώσει ο χρόνος. Κάτσε να σκάσει το identification. Για πες ρε Θωμά, τι γίνεται? Καλά, τώρα θα σου πω ένα απίστευτο πράγμα. Τι καλά! Ναι, ναι, Θα το πιστεύεις. πεις, Ναι, θα το ναι, πεις ναι, τώρα. Ναι, θα Τι σου λες, πω εκείνη ρε? τη φορά. Πούστη μου. Αυτό ξέρεις, είναι ο οίκος. Το ότι είσαι broke. Κλόουν, τελείωσες. Δεν έχεις 2€ να δώσεις. Έχεις 2€. Δεν έχεις 2€. Δεν έχεις 2€. Λοιπόν, αυτά για τους broke boys. Θα τα πούμε σε άλλη φορά. Και καλά.